Στις απόκεντρες κορυφές των βουνών, εκεί όπου ο χρόνος χορεύει με τον ήχο της φύσης και η μοναξιά γίνεται σύντροφος, συναντάμε έναν αφηγητή της ησυχίας. Σε αυτή τη συζήτηση σήμερα θα εξερευνήσουμε τη ζωή ενός ανθρώπου που ζει στην αγκαλιά της απόμερης φύσης. Έναν από τους τελευταίους ενεπομείνοντες κτηνοτρόφους της ελληνικής υπαίθρου. Καλώς ήρθατε στο μεγάλο χωριό Ευρυτανίας. Εδώ γεννήθηκες και μεγάλωσες. Εδώ γεννήθηκα. Είχα μέχρι 300 ζώα, αλλά η ζωή ήταν πολύ δύσκολη. Έβγαμε από εδώ 6 μέρες, πηγαίναμε στο Νεχώρ, στο Ιτουλικό, τον Οκτώβριο, πήρα Νοέμβριο και το Μάη ξαναρχόμασταν στα βουνά. Αλλά τότε τα βουνά παλιά είχαν ζωή, τώρα είναι ένα τελευταίος. Δεν υπάρχει τριοτροφία. Μετά από λίγα χρόνια, θα χάσει και το γάλα, θα χάσει και τη φέτα το όνομά που είναι ελληνικό προϊόν, πριν είναι φέτα, μην δεν το κάνει τη φέτα. Θα τα πάρω όλα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εννοείται δεν θα παράγουμε τίποτα. Δεν θα παράγει τίποτα. Μα ούτε κρέατα δεν βρίσκουν. Μετά λέει είναι ακριβά. Ποιος θα τα βγάλει τα κρέατα για να φάει ο κόσμος. Η κάθε κυβέρνηση παραλαμβάνει απάνω, τρώει τα σκυλιά τα δέσποτα. Για την ξενοτροφία δεν κοίταξε κανένας. Μην δεν θα φτιάξει ταιριά με τα σκονόγαλα. Πότε αποφασίσετε να γίνετε κτηνοτρόφος? Ήμουν από οικογένεια κτηνοτροφική. Το 69 σκουδόγιο ο πατέρας μου, πήγα στον παππούλι μου. Ο παππούς μου είχε πρόβατα. Τον θυμάσαι τον πατέρα σου? Σαν όνειρο λίγο. Η απουσία του πατέρα σου στήχησε στη ζωή? Τι δεν στήχησε. Και τώρα μπορούμε. Το 67 που έβγαλα το σχολείο, ακολούθησα κτηνοτροφία. Το χειμώνα Γκαλιακούδα, το καλοκαίρι Γκαλιακούδα και το χειμώνα στο Ιτουλικό. 6 μέρες πορεία. Τα χρόνια ήταν δύσκολα, αλλά η ζωή ήταν πιο καλή τότε από τώρα. Όσο πάνε τα χρόνια δυσκολεύουν πιο χειρότερα στην κτηνοτροφία. Οι ζωοτροφές ακριβήνανε, το γάλα είναι πιο φθηνό από το νερό. Πώς θα συντηρηθεί ο νέος να φτιάξει να γίνει κτηνοτρόφος? Γιατί αποφασίσατε να ζείτε εδώ στο βουνό και δεν επιλέξετε να ζείτε σε μια πόλη? Τι άλλο επάγγελμα να κάνω τώρα στα 68. Αλλά και πιο νέος τι επάγγελμα να έκανα άλλο. Γιατί μάρυγαν τα ζώα. Είχατε θύμαζε. Και αυτά τα λέω τώρα για να τα ακούνε, ότι αν δεν κοιτάξει την κτηνοτροφία έστω και τώρα αργά, δεν θα επιλάζει πρόβατο πουθενά. Και αυτή είναι υπόκριση της μονάδας και αυτή είναι μέσα μπαίνει. Λέει ο άλλος έχω τα τρυπέλια δικά μαμά, τα έχει τα τρυπέλια και τα πουλα και τα καλαμπόκια, δεν τα πρέπει τα λεφτά και δεν τρώνε τρώγει κουπριά. Πώς είναι η μέρα σου, κύριε Κώστα? Πώς είναι η μέρα? Ρουτίνα. Στο μαντρί με τα ζώα, έξω στα χωράφια και τώρα στο σπίτι. Αυτή είναι η ζωή του κτηνοτρόφου. Να τσακώνεται με τις λήξεις, με τις βροχές, με τα χιόνια, με τα πάντα. 4 ώρες 24 ώρες είσαι στο στάβλο. Και όταν γυρνάνε τα ζώα, κοιμάσαι και εκεί. Δεν υπάρχει όμως εδώ και βάφτες και πανηγύρια. Και να πεθάνεις εδώ, δεν μπορείς, εγώ είχα μαγειρίσει το μάτι μου και δεν είχα τι να κάνω τα ζώα. Τώρα για να σηκώσω εγώ μια μπάλα τριβή δεν μπορώ. Έρχεται η γυναίκα να παγιάσει τα ζώα.
Ποια είναι τα κυρία ζώα που εκθρέφετε στο αγρόκτημά σας? Πρόβατα. Γύρια δεν είχα ποτέ, γύρια πάνω από 10 δεν έφτασα ποτέ, δεν έκανα ποτέ. Δεν μ' αρέσει τα γύρια, τα ζώα, τα πρόβατα μου αρέσει καλύτερα. Τι φιλή είναι τα ζώα σου? Είναι και ασάφο, μπασταρδημένα, δεν είναι καθαρά, διασταυρωμένα είναι. Έχω και ασάφη, έχω και γερμανικά, έχω και ντόπια. Γιατί εδώ τα καθαρά δεν ζουν, γιατί είναι οι συνθήκες τέτοιες τώρα στη Σιβηρία. Εδώ φτάνει μείον 17 το χειμώνα. Τι γάλα να παράγει τα ζώα εδώ, με αυτές τις συνθήκες. Τι τρώνε συνήθως τα ζώα σου? Τι τρώνε τα ζώα, μέσα έτοιμο. 8 μέρες είναι μέσα. Εδώ τα ζώα θα βγουν έξω τέλος Μάη. Και τον Οκτώβριο θα ξανακλείς. Και αυτό το καιρό που θα τα έξω πρέπει να σήμερα είναι τα κουτά, γιατί θα στα πάνε λίγη κιόλα. Οι ζωοτροφές είναι ακριβές? Πήγαινε οι ζωοτροφές. Πήγαινε τα λεφτά το κιλό του καλαμπό και πήγαινε το τριφύλι. Το γάλα τι το κάνεις, κύριε Κώστα? Το γάλα το εδώ τα τεροκομεία νιώνει το Μάρτ πέρα. Το δίνουμε στον τεροκό μου. Μέχρι τον Ιούνιο, δύο μήνες. Μετά το κάνω με τυρί. Ή κάτι τσαλαβούτ πλέον να φύγει. Και έχω μάθει ότι και το τυρί σου και το τσαλαφούτ σου είναι εξαιρετικά. Δεν ξέρω εγώ, ο κόσμος το προτιμάει. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα της παραδοσιακής εκτροφής σε σχέση με την σταυλιζόμενη κτηνοτροφία που υπάρχει στους κάμπους? Μη μεγάλη διαφορά. Και στο γάλα διαφορά και στο κρέας διαφορά. Γιατί όταν είναι έξω το ζώο, τρώει ό,τι τροφή, ό,τι χορτάρι τα αρέσει. Και όταν το έχει σταυλισμένο, ό,τι θα ξαπάει. Και δεν θα είναι αναποθυράματα. Γιατί μέσα στο στάβλο θα βάζει θυράματα. Δεν μπορεί να μην βάζει θύραμα. Ο αέρας, το νερό, τα πάντα. Και το θύραμα του γάλα το παραβιάζει. Ό,τι είναι να του δω και ένα ζώο, θα του δω και από μόνο του. Δεν θα του κάνει εσύ με τα θυράματα να σπέρνει περισσότερο γάλα, γιατί το γάλα εκείνο ήταν ανάκριστο. Δεν θα έχει ούτε τα λιφαρά, ούτε την οστιμάδα από το ελεύθερο του ζώο. Γιατί λέμε άγριο. Και οι ζωοτροφές, από τα ζώα που κάνει έξω, είναι πιο καθαρό το πλημμόνι. Από το οξυγόνο, από το νερό που πίνει. Και ούτε έχουν τις ίδιες αρρώστιες με τα σταυλιάρκα. Γιατί κάθε τους παρουσιάζει και τα σταυλιάρκα, τα πρόβατα και τα εισαγόμενα, πού και παρουσιάζονται οι αρρώστιες. Τα πρόβατα τα ελεύθερα δεν έχουν αρρώστιες. Ούτε που όταν βουσκάει έξω εδώ δεν ρίχνει πινά λιπάσματα, ούτε ρίχνει κανένας, δεν υπάρχουν καλλιέργειες που να ρίχνουν, δεν υπάρχουν πιο το φάρμακα. Η πολιτεία πρέπει να την υποστηρίξει, είναι υπαίθρια κτηνοτροφία, αλλά δεν υποστηρίζει. Γιατί? Γιατί έτσι δεν θέλει να φύγει, γιατί ο κάθε υπουργός που αναλαβαίνει απάνω δεν ξέρει τι θα πει κτηνοτροφία. Αν μου ρωτήσω έναν υπουργό κτηνογεωργίας πόσα πόδια έχει προβατίνα, δεν ξέρει. Γιατί τα ζώα τα έχει δει μόνο στη τηλεόραση και στις φωτογραφίες. Και άμα το πάρω έναν απαπνό στους κυρίους, να έρθει να κάνει τη ζωή αυτή, να κάνει ούτε 24 ώρες. Γιατί η ζωή του κτηνοτρόφου είναι χειρότερα από το σκύλι. Οι παλιοί κτηνοτρόφοι τα αγάπαγα το επάγγελμα και το έκαναν. Δεν ήταν με τα ζώα, ήταν σαν να την είχαν οικογένεια, τα ζώα. Μπέμπαινα μέσα που να πάει, κοιμόμασταν με τις ράκες, μέρα και θα κουτά στα ζώα. Αλλά τώρα δεν κουτάμε να τα πέκουμε ούτε 9 ώρα κουτά, γιατί μας άτρωνε λίγη. Έχουμε εδώ και 15 χρόνια υποφέρνουμε. Και πολλοί κτηνοτρόφοι έκαναν απελπές και τα πούλησαν. Από αυτό το πρόβλημα. Τι θα υποστηρίξουμε, τα άγρια, τα ζώα, τις γάτες, τα σκυλιά και τις λίξ, ή κτηνοτροφία για να έχει ο κόσμος να ψωνίσει και κρέατα και γάλατα και τώρα και τ' άλλο. Ή τι λες, δεν τρες, τι μας λέει, είναι ζώων απογορευμένων λίγους. Ποιο είναι απογορευμένο, που κάνεις ζημιές. Ή είναι σαν να πάρω ένα θέκι να κατηγώσω στην πολιτεία μέσα για να θυκάω. Θα μ' αφήκνε ελεύθερον εμένα. Ή θα έχουμε κτηνοτροφία, ή τότε θα γιουμώσουμε τα μνάμη λίξ και να τελειώσει. Τα γρηγούρνα τα φάγανε. Τα ζαρκάδια αρχίσαν, έβαλαν χέρι στα ζαρκάδια τώρα. Άρα και να καθίσουν τα μνά να μην υπάρχει τίποτα. Ας λάβει τα μέτρα. Παλιά πιο ένα μισράκι, θα πάνε και έζουμε με 17 σιωπάνιες το βράδυ. Κτηνοτρόφ. Και τώρα δεν υπάρχει κανένας. Άρα πάμε φωτιές, έψαναμε καλαμπόκια, έψαναμε κρέατα. Και τώρα κάνεις απάντηση, δεν βρεις άνθρωπο πουθενά. Ο κόσμος μας έχει όλους τους πολιτείς. Τι θα πάνε στους πολιτείς? Εντάξει, κάνουμε εισαγωγές. Πόσο θα κάνουμε εισαγωγές, θα κάνουμε. Κοντά θα πάθουμε όπως έπαθαν με την Ουκρανία με τα καλαμπόκια.
Επιδοτούσαν τα κουράφια να μείνουν καλλιέργεια και στο τέλος έλεγαμε καλά πότε να πάμε. Πότε εγώ. Αυτά πρέπει να τα λάβουμε νωρίτερα τα μέτρα και όχι μετά. Μετά θα είναι αργά. Κλαίω το ότι είναι ακρίβειες. Είναι ακρίβειες, φυσικά είναι ακρίβειες. Αφού δεν υπάρχουν κρέατα για να πάει ο κόσμος. Θα λάβω. Εκείνο παίρνει απ' έξω, δεν θα είναι ακριβό, δεν είναι φτηνό. Εδώ πηγαίνεις στα χωράφια την ημέρα και δεν βρεις άνθρωπο που πεις καλημέρα. Όταν πεις το πρωί στο σπίτι, έφυγες την ημέρα, δεν βρεις άνθρωπο πουθενά. Γιατί ερήμωση. Γιατί ερήμωση. Γιατί τι να κάνει ο άνθρωπος. Να ήταν και πέντε που είχαν από πέντε, δέκα μαρτλίνια, τα τρώγανε λίγη, τα πούσα και εκείνα και τελειώσανε. Δηλαδή και πέφτανε τα πάνε λίγη, θα τα βάλω και πια τελειώσει. Λένε ότι ο τουρισμός θα βελτιώσει την κατάσταση. Ο τουρισμός έρχεται εδώ και μόνο του Σαββατοκύριακου. Η Πέτρουσα δεν έχει πάσχει από Σαββατοκύριακου για τον τουρισμό. Άμα δεν υπάρχει κάτι και εδώ, τι θα το κάνουμε τον τουρισμό. Εκεί ο Πανταβρέσης πίσω έχει τουρισμό, πηγαίνει με τα τσέπη και φεύγει, από δεν υπάρχει κανένα στον κουριό πίσω. Τι δυσκολίες έχει η δουλειά σου. Δεν υπάρχει πιο δύσκολη δουλειά. Καταρχήν πρέπει να είσαι κτηνίατρος. Από μόνο σου του τρόφου πρέπει να είσαι κτηνίατρος. Όταν γίνανε μια προβατίνα και σφέρει τα αρνιά, δεν σφέρει τα αρνιά καλά, πρέπει να σπάσει χέρι μέσα να σου βγάλει τα αρνιά. Και άμα δεν το ξέρει, θα χάσει και τα αρνιά και την προβατίνα. Γιατί είναι πολλά ζώα που έχουν πολλά αρνιά μέσα και τα παίρνει δυο-δυο μαζί τα αρνιά. Αυτό πρέπει να τα σπρώξει ξανά μέσα, να βρει το αρνί του ένα και να το τραβήξει να βγάλει για να πάρει τη σειρά να βγουν τα άλλα. Διαφορετικά θα τα χάσει την προβατίνα. Άλλες δυσκολίες. Φόβονται τα νερά. Ζωοτροφές ακριβές. Τα καλαμπόκια ακριβά. Αυτές δεν είναι δυσκολίες. Εδώ κλείνουμε και από χιόνια. Άμα δεν έρθουν μηχανήματα να μας ανοίξει τα δρόμους, θα μην κοιτάζω ανιστικά. Και είσαι ανακασμένος να έρθεις με τα πόδια. Πότε γεννάνε τα ζώα σου. Είμαστε εδώ τώρα το Δεκέμβριο. Από τώρα μέχρι το Μάη θα γεννάνε. Αλλά τώρα πιο πολλά γεννά τώρα τα Χριστούγεννα. Και γάλα πότε αρχίζεις και παίρνεις. Γάλα από Φεβρουάριο και μετά. Ανανέωση στο κοπάδι κάνεις. Κάνω. Κρατάμε 10, 15, 20 νέα αρνιά για να φύρα πθανάχνε. Κύριε Κώστα, θα συμβούλευες ένα νέο να γίνει κτηνίατρος. Όχι, με τίποτα. Με τίποτα. Και όποιον είναι νέος λέει να φτιάξει πρόβατα, εγώ λέω να μην τα φτιάξει. Γιατί είναι δύσκολη η ζωή. 365 μέρες πρέπει να είσαι ημέρα νύχτα στο Μαντρί. Ναι, ωστόσο όμως εσείς ήσασταν ένας κτηνοτρόφος. Και... Η ανάγκη με έκαμε και έγινα. Γιατί δεν είχα τις δυνάμεις να σπουδάξω, γιατί ήμουν ορφανός. Αν είχα τις δυνάμεις να φύγω, θα έφυγα. Τι θα έκανα εγώ, θα κάτσω με έναν απλό του άρετη πυλοχιά τα ταμπούρια. Πόσα ζώα χρειάζεται για να ζήσει μια οικογένεια όπως εσείς. Με τη ζωή της σημερινή, 500 ζώα. Απάνω από 300 ζώα για να έχεις. Για να πεις ότι θα φύγει με ροκάματο. Αλλά με τις τιμές που υπάρχουν και όπως βάζεις τις ζωοτροφές, δεν βγάζεις με ροκάματο σήμερα. Και με τη ζωή που είναι. Πιο παλιά με 50 ζώα έχεις οικογένεια. Και τώρα με 300 ζώα δεν μπορείς να ζήσεις οικογένεια, γιατί είναι συνθήκες ζωής ακριβές. Τότε δεν είχαμε ηλεκτρικό ρεύμα, δεν είχαμε κινητό τηλέφωνο. Δεν είχαμε τα πάντα. Ούτε φώτα του Δήμου, ούτε κοινόχρηστα, ούτε Χριστούγεννα. Και τώρα σου έρχεται κάθε μήνα, δεν μπορεί να πληρώσει. Γιατί 50 ζώα για τα ξεχυμονιάζεις, θέλει 5.000. 5.000 το χρόνο παραπάνω. Και πού θα τα πάρεις τα 5.000. Από τα 50 ζώα, άλλο θα ψωφίσεις τα αρνιά, άλλο θα ψωφίσεις το ζώο, θα σου μείνει τα 45. 45 και να πιάσεις 50 αρνιά. Και από 100 ευρώ να στα βάλω κοντά, τα πιάνεις 5 χιλιάρκα. Θα στα πάνε εκείνα. Το γάλα, τι θα πάρεις από το γάλα. Θα να πάρεις 3 χιλιάρκα από το γάλα. Ζει η οικογένεια με 3.000. Τι να βάλω το φυτρέλιο, θα ρωτώ να έρθω στο στάβλο το πρωί. Τα λάστιγα από το αυτοκίνητο, τα κάνει τα παπούτσια. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο, κύριε Κώστα. Είναι πολύ σημαντικό στο επάγγελμα του κτηνοτρόφου να βοηθάει η γυναίκα. Σημαντικό είναι, γιατί ένα άτομο δεν θα βγάζει πέρα. Όταν γίνανε μια προβατίνα, θέλω να την κρατήσει να το πιάσουμε τα λέμε, να φτιάξει τα αρνία. Γιατί άμα δεν το ψάει, όταν γεννηθεί, ψουβάει μετά. Και όταν κρυώσει, δεν ψάνει. Θα ψουβεί. Πρέπει να είναι δύο άτομα, το ένα να κρατάει προβατίνα και το άλλο να ψάξει τα αρνία. Με τη χειρό που ξέρω που ζω, άμα δεν ξέρω που ζω, δεν την έφερα και εγώ και θα κόρσαμε μετά. Ήταν χειρότερα. Καλά, το να χωρίσει να μην έχει οικογένεια, εντάξει, αλλά μέσα οικογένεια και χωρίσει και είναι το δύσκολο. Όταν έρχεσαι εδώ στο Μαντρί και βλέπει τα ζώα σου, ηρεμεί.
Με κρατάει εδώ ότι είναι καλά. Όταν τα δω ότι είναι καλά, το τυρί μου. Έχουν συναισθήματα. Τα ζώα. Τι δεν έχουν συναισθήματα τα ζώα. Συγνωρίζουν όλα τα ζώα. Όταν πει ένα ξένο μέσα στο μαντρί, αγριεύονται. Όταν πάω κοντά, γιατί δεν αγριεύονται. Άρα και με γνωρίζουν. Και όταν τα σφρέξω, έρχονται. Γιατί δεν πηγαίνει σε ένα ξένο. Το ζώο καταλαβαίνει καλύτερα τον άνθρωπο. Έχει 300 ζώα σε ένα μαντρί και πηγαίνει του κάθε ζώο και βρει το αρνί. Γιατί άμα δεν έχει συναισθήματα του ζώου, δεν θα πηγαίνει του ξένου το αρνί. Άραγε, έχει περισσότερο μυαλό που μας. Και γιατί πηγαίνουν όλα μαζί και τα φέρνει το ένα δεξιά και τα άλλο αριστερά. Άραγε, έχει περισσότερα συναισθήματα από τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος κάνει το παιδί και τα παρατάει, το ζώο τα παρατάει. Θα μπορούσες να ζήσεις στην πόλη. Όχι. Εγώ δεν μπόργα. Εγώ τα αδέρφια είμαι όλα στην Πάτρα. Και να πηγαίνω κανένα φορά εκεί, λέω άμα αν πότε να ξαναφύγω. Εγώ δεν είσαι ποτέ στην πολιτεία. 68 χρόνια που είμαι στα βουνά έχω μεγαλώσει. Ότι φοβάμαι το βράδυ, πλένε φαντάσματα και ιστορίες, δεν υπάρχει τίποτα. Ο φόβος είναι στις πόλεις, στα βουνά δεν υπάρχει φόβος. Περπατάς. Περπατάω. Φέρομαι στο στάβλο με τους μπότες. Με βράζει το περπάτημα. Εγώ έχω περπατήσει όλα τα βουνά. Στη Βρυτανία έχω περπατήσει. Εδώ πηγαίναμε στο Γαλατά με τα πόδια, με τα ζώα. 7 μέρες. Να βρέχει από εδώ φορτωμένα τα γαϊδούρια, πλάρια. Τότε δεν είχαμε αυτοκίνητα πηγαίνουμε. Ό,τι πράγματα είχαμε τα φορτώναμε στα ζώα τα χοντρικά. Και τα πρόβατα προς... από κοντά και πηγαίναμε κάτι 7 μέρες. Να έχεις ψέναμε στον δρόμο. Χρώμασαν παρέες, παρέες, ψέναμε. Γλέταγαμε στον δρόμο. Τώρα αυτά πάει χάθηκανε. Χόρευες κιόλας. Αν χόρευα και τα βαγγέρια μου τα χνεύα τα λεπτά. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου τραγούδι που χόρευες. Τα πρόβατα προγγέξανε και τα σκυλιάκα, ποιος δεν το ξέρεις. Πώς συμβάλλει το επάγγελμα της παραδοσιακής κτηνοτροφίας στη διατήρηση της φύσης και του οικοσυστήματος στο βουνό. Το βουνό. Όταν υπάρχουν κτηνοτρόφοι, ανοίγουν τα μονοπάτια για να περάνε μόνοι τους, καταρχήν. Και όταν θα γίνει μια πυρκαγιά, θα μπορέσει κάποιος να περπατήσει από εκεί για να πάει. Διαφορετικά, πώς θα πάει. Το ζώο τώρα θα πάει το βάτο, θα πάει το. Δεν θα τα αφήσει το δέντρο να αναψυχτεί. Το ζώο θα κοπρίσει το. Θα κάνει κοπριά, θα πάει στο δέντρο. Θα καλλιεργήσει με το νύχι το χωράφι κατά ή να ξανανεώσει. Αυτά έχουν σβήσει τώρα. Και όπου δεν υπάρχουν γύρια, παράδειγμα που ήταν παλιά τα γύρια, κι όμως ανεβάτα και πορνάρια και δεν υπάρχει ούτε μονοπάτι ούτε τίποτα, αλλά δεν υπάρχει και κτηνοτρόφο. Τότε παλιά ο κτηνοτρόφος εκεί το χατζάρ στη ζώνη. Και όποιο τον αμπόδα το κούβει. Τώρα τα μονοπάτια εδώ πέρα έκανε παλιά και πήγαιναν οι κτηνοτρόφοι, δεν υπάρχει μονοπάτι φθηνά. Γιατί κανείβαν οι βλάχοι φωτιές που παλιά που ήταν οι στρούκες. Γιατί δεν καίγονταν οι ταυνά τότε και καίγονται τώρα. Δεν υπάρχει κτηνοτρόφος. Ο κτηνοτρόφος του φλάει τον τόπο γιατί τον θέλει. Και δεν νομίζω ότι η πολιτεία από τον κτηνοτρόφο αγαπάει καλύτερα το βουνό. Γιατί ο κτηνοτρόφος είναι από σκίσα, δεν του θέλει να βάλει αυτό για να μου γεννήτρες και να ταυνά επίτηδες για σαν ημουγεννήτρες για τα φωτοβουλικά. Αυτά τα βλέπουμε, αλλά τι νόσα τα πεις. Οι πρακτικές της παραδοσιακής κτηνοτροφίας σχετικά με τη βιώσιμη γεωργία και την περιβαλλοντική συνείδηση. Ποιο είναι. Όπου οι κουφρίες πάνε χαμένες, δεν μαζεύω κανένας κουφρίες. Μαζεύω κανένας κουφρίες. Εγώ εδώ από κάτω είναι ο φορτώσεις ο Νταλίκης. Βγάζω από το μοντρίκι και πετάω από κάτω. Καταρχήν όταν φάζει μια ντομάτα από κουφριά, έχει άλλη γεύση και άλλη από το λίπασμα. Ή πατάτα. Αλλά τώρα βρήκαμε με τα λιπάσματα για πιο ευκολία και μνάχριστα. Δεν μπορεί ο κήπος να έχει νοστιμάδα από κοφριά ή τα αγκούρια ή το κολοκύθια τα πάντα από το λίπασμα. Οι παλιοί που είχαν κοφριές παλιά και πέταγαν στα λιωστάσια και τα έκαναν συνέχεια. Το μαλλί το πετάμε στο και δεν καίγεται κιόλα. Κάτσε στο ποτάμι και τρέμε πότε κατεβάσει το ποτάμι, το φτιάξουμε στο ποτάμι, τα πάρει κάτι να φύγουμε. Αυτό είναι το μαλλί. Τώρα έχουμε μάθει με τα παπλώματα, τις φλοκάτες τις πέταξα μου. Τι στενοχώρησε πιο πολύ στη ζωή σου. Τι με στενοχώρησε. Χάρη την κτηνοτροφία. Έκανες πέρα εδώ και χτύπακα τα κυπροκούδρα. Σε ξύπναγαν κάτι πριν και τώρα ακούς τίποτα. Πού είναι οι παλιοί βλάχοι. Τα πες πέθρα, αλλά έπρεπε να συνεχίσεις να. Δεν συνεχάει κανένας. Αφού δεν έχει μέλλον το επάγγελμα, τι να συνεχίσει όλο.
να σκλαβώσει τα χρόνια. Παλιά πήγε ο άλλο του Δήμου Σκουπιδιάρ και λέγαμε πει Σκουπιδιάρ. Τι τώρα Σκουπιδιάρ έχει δημόσιο, έχει δημόσιο υπάλληλο και ο κτηνοτρόφο έγινε ζητιάνο. Αν ήταν καλό το υπάλληλο, θα του συνέχαγαν κι άλλοι. Να τα βρανε έτσι. Είσαι ευτυχισμένο που ζει εδώ στο βουνό. Να σου πω, αφού δεν έχω άλλη επιλογή, ευτυχισμένο είμαι. Δούλεψα 70 χρόνια, 65 χρόνια δουλεύω. Και μόνο και 350 ευρώ, 400 σύνταξη. Είναι σύνταξη αυτή. Γιατί δεν παίρνει αυτή τόσα. Και χτυπάνε εκτός έδρας το ένα και το άλλο. Δεν νομίζω να δούλεψα περισσότερο τέτοια από μένα. Και άμα δεν λάβει μέτρα η κυβέρνηση, όποια κυβέρνηση να λάβει, δεν με ενδιαφέρει δεξιά, η παράσινη, η μαύρη, η κόκκινη. Εγώ δεν υπολογίζω κανένα γιατί δεν μου έδωσε κανένα τίποτα. Δεν μου κάνει τίποτα. Αυτή θα πει ολικά τα βουδάρια. Θα τρέχουν και εισαγωγέ, θα τι φταίει η Ρουμανία, θα τι φταίει η Βουλγαρία, θα τι φταίει η Ουγγαρία, θα τι φταίει οι Αραπάδε κάτω, θα τι φταίει όλοι. Θα βλέπει το καλά τσαλαφού, δεν ξέρει κανένα πώ είναι το τσαλαφού τα παφνού. Αυτή τρώνε διαούρτη ανακατομένε του πληρώνει για κατή. Και εμείς να ευχαριστήσουμε εσάς, κύριε Κώστα, που αφιερώσατε χρόνο και μέσα εδώ στο κρύο και στο χειμωνιάτικο τοπίο. Μείνετε μαζί μας για να μας μιλήσετε για το επάγγελμά σας. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεό μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.